Στα πλαίσια της 19ης Πανελλήνιας Λαμπαδιδρομίας Εθελοντών Αιμοδοτών στην Άρτα, το πρωί της Τρίτης πραγματοποιήθηκε με μεγάλη συμμετοχή εθελοντική αιμοδοσία στο Πνευματικό Κέντρο του Αγίου Δημητρίου. Παρόλη την κακοκαιρία, στο χώρο βρέθηκαν αρκετοί πολίτες που θέλησαν να προσφέρουν αίμα. Για μια πόλη αυτάρκη σε εθελοντικά προσφερόμενο αίμα, όπως τόνισαν σε δηλώσεις τους. Αρκετά χρόνια από την νεαρή μου ηλικία. Πώς είναι όλα αυτά τα χρόνια που δίνετε αίμα, τι συναισθήματα έχετε και γιατί το κάνετε? Έχει γίνει μια συνήθεια πια να δίνω αίμα. Δεν το σκέφτομαι πια. Περιμένω να περάσουν οι μήνες που θα έρθει η επόμενη αιμοδοσία. Γίνεται συνέστητα. Και όλο αυτό ξεκίνησε σαν μια προσφορά προς τον συνάνθρωπο. Ανιδιοτελής, έτσι, μια ιδέα μου ήρθε και το ξεκίνησα. Τι θα λέγατε σε κάποιον που θα θέλει να δώσει αίμα, τι να κάνει, ποια είναι η συμβουλή που θα του δίνατε, θα νιώθε καλύτερα με τον εαυτό του, ότι βοηθάει κάποιον, τι άλλο θα του λέγατε? Θα του έλεγα ότι δεν επιβαρύνει τον οργανισμό του σε κάτι. Ίσα-ίσα οι γιατροί λένε ότι προσθέτει στην υγεία μας το να δίνουμε αίμα, αναζωογονείται ο οργανισμός μας. Βοηθάει τον συνάνθρωπο στο κοινό καλό, στην προσφορά αίματος στα νοσοκομεία, για οποιαδήποτε ανάγκη και πολύ περισσότερο τώρα την περίοδο του κορονοϊού που από ό,τι άκουγα και τον γιατρό να λέει πριν και τους νοσοκόμους ότι ο κόσμος ήταν αρκετά διστακτικός να δώσει αίμα, φοβόταν. Δεν υπάρχει κάποια υψηλή ιδέα, απλώς κάνεις κάτι που δεν σου στοιχίζει τίποτε για τον συνάνθρωπό σου. Δεν υπάρχει κάτι πολύ υψηλό σαν ιδέα. Προσφέρεις κάτι που έχεις άφθονο, ο οργανισμός σου το αναπληρώνει και βοηθάς τον συνάνθρωπό σου. Απλά. Για το σκοπό της λαμπαδεδρομίας, αλλά και για την ανάγκη για αίμα, αναφέρθηκε ο πρόεδρος του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών, Λεωνίδας Παΐς. Ναι, να ξεκινήσουμε με την αιμοδοσία τη σημερινή, η οποία συνδυάστηκε με τη λαμπαδιδρομία. Όπως είπατε πολύ σωστά, είναι η 19η λαμπαδιδρομία που γίνεται σε όλη τη χώρα, σε όλη την Ελλάδα. Πηγαίνει πολύ καλά, πολύ καλά, παρόλο που ο καιρός το πρωί δεν ήταν ευνοϊκός. Οι αιμοδότες αποφάσισαν ακόμα και έτσι μέσα στη βροχή να έρθουν για να προσφέρουν αυτή τη φιάλη αίματος για να σώσουν τον συνάνθρωπό τους. Σήμερα για την πόλη μας, για μας τους εθελοντές αιμοδότες, είναι μια γιορτή. Η λαμπαδιδρομία, η φλόγα αυτή που μεταφέρουν αθλητές και μη, διότι σε πολλές περιοχές αλλά και εδώ στην Άρτα είναι αρκετοί οι συμπολίτες μας που θα πάρουν μέρος στη λαμπαδιδρομία απλά περπατώντας, δεν είναι ανάγκη να γίνει κάτι σε γρήγορους ρυθμούς. Με τη φλόγα λοιπόν αυτή, με τη λαμπαδιδρομία αυτή που γίνεται, μεταφέρουμε το μήνυμα της αγάπης και της ελπίδας σε κάθε γωνιά της πατρίδας μας. Έτσι και στην Άρτα λοιπόν προσπαθούμε να μοιράσουμε αυτό το μήνυμα σε όλους τους συμπολίτες μας και φυσικά ο τελικός σκοπός είναι να ενώσουν τις δυνάμεις τους με τις δικές μας, ώστε να μπορέσουμε κάποια στιγμή να λύσουμε το πρόβλημα της αιμοδοσίας, το πρόβλημα της έλλειψης αίματος που υπάρχει στην περιοχή μας, όπως και στις περισσότερες βέβαια περιοχές της Ελλάδος δυστυχώς. Σήμερα στη 19η λαμπαδιδρομία θα έχουμε και επίσημος προσκεκλημένος. Ποιος θα είναι, κύριε Σπαή? Ναι, έχουμε την τιμή ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας μας, ο κύριος Πρωτόπαπας, Χρήστος Πρωτόπαπας, να μας επισκεφθεί, να γιορτάσει μαζί μας αυτή την, όπως είπαμε, γιορτή που είναι η λαμπαδιδρομία για μας. Θα ακολουθήσει φυσικά μαζί του και η γραμματέα, η κυρία Αλεβίζου, η γραμματέα της Ομοσπονδίας, θα είναι και αυτή παρούσα και έτσι δίνουμε έναν λίγο πιο επίσημο, αν θέλετε, χαρακτήρα σε όλες στη σημερινή εκδήλωση.
Με έντονο προβληματισμό, μέλος του Συλλόγου Θαλασσινεμίας αναφέρθηκε για το διαχειρισμό του αίματος από τους εθελοντές, τονίζοντας πώς υπάρχει ανεπάρκεια σε αίμα, ενώ υπάρχουν τόσο πολλοί εθελοντές. Ναι, πραγματικά σήμερα γίνεται η λαμπαδιδρομία στην Άρτα. Είναι υπό την αιγίδα, όχι τη δική μας εδώ της Άρτας, αλλά την αιγίδα της Ομοσπονδίας Μεσοθαλασσινεμίας. Η αλήθεια είναι ότι εμείς, σαν πάσχοντες από μεσογειακή αναιμία, από την ημέρα που γεννηθήκαμε, τρέχουμε, έχουμε αλλάξει πολλά ζευγάρια παπούτσα, προκειμένου να αυξήσουμε το όριο, το προσδόκιμο όριο ηλικίας. Δυστυχώς όμως υπάρχουν ακόμη προβλήματα. Και ένα από τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν είναι η έλλειψη αίματος. Δεν ξέρω αν πραγματικά υπάρχει έλλειψη αίματος, γιατί όπως άκουσα χθες στην Αθήνα σε μια ημερίδα, υπάρχουν 230.000 αιμοδότες. Πιστεύω δεν γίνεται καλή διαχείριση του αίματος και όχι έλλειψη αίματος. Και κάθε χρόνο λένε παίρνουμε αίμα από την Ελβετία. Γιατί δεν υπάρχουν Έλληνες να δώσουν αίμα. Σίγουρα υπάρχουν. Πιστεύω η κεντρική διοίκηση, οι δημοτικές αρχές, κυβερνητική διοίκηση, όλοι αυτοί δεν ασχολούνται πραγματικά με την εθελοντική αιμοδοσία προκειμένου πραγματικά να λυθεί το πρόβλημα. Δεν μπορεί σήμερα, παιδιά, 50, που τα λέμε παιδιά, 50 χρονών, 60 χρονών, να πηγαίνουν να κάνουν τη μετάγγιση και να τους λένε έχουμε μόνο μία φιάλη, ενώ πρέπει να πάρουν δύο κανονικά. Αυτά τα προβλήματα όχι μόνο μας ταλαιπωρούν από το χρόνο, μας ταλαιπωρούν από τις δουλειές μας, από τις οικογένειές μας. Πιστεύω ότι υπάρχει τρόπος να λυθούν τα προβλήματα. Ας αρχίσουμε τοπικά. Η δημοτική διοίκηση, η δημοτική αρχή εδώ ασχολείται με τον εθελοντισμό. Ψάχνουμε ένα γραφείο και δεν έχουμε βρει ακόμη πού θα εγκατασταθούμε. Πριν ένα χρόνο, 1,5 περίπου, πριν τον κορονοϊό, μας είχε πει η διευθύντρια, αν θυμάμαι καλά, της αιμοδοσίας, ότι στην Άρτα ανέβηκε ο εθελοντισμός και έφτασε περίπου στο 70%. Και τον τελευταίο χρόνο πέσαμε πάλι σε επίπεδα που να μην υπάρχει αίμα. Ο σκοπός της Ομοσπονδίας της ΠΟΣΕΑ είναι να δώσουμε το μήνυμα της ελπίδας πανελλαδικά. Και αγωνίζονται όλοι οι εθελοντές αιμοδότες. Και όχι μόνο οι εθελοντές αιμοδότες. Οι σύλλογοι μεσογειακής αναιμίας σχεδόν σε όλες τις πόλεις, αυτοί ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι ξεκινήσαν τους συλλόγους εθελοντών αιμοδοτών. Εδώ στην Άρτα εμείς ήμασταν τα ιδρυτικά μέλη. Εμείς, από το Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών δόθηκαν τα πρώτα χρήματα για να ιδρυθεί ο σύλλογος. Και όμως ακόμη πηγαίνουμε στο νοσοκομείο και μας λένε μία φιάλη αίμα. Αυτό είναι τραγικό. Πρέπει κάτι να γίνει. Δεν είναι μόνο το θέμα του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών. Πιστεύω πρέπει να βοηθήσουν όλοι. Είτε λέγεται Δημοτική Αρχή, είτε Περιφερειακή Ενότητα, είτε Περιφέρεια, είτε Κεντρική Διοίκηση, είτε ΕΚΕΑ. Αυτό το ρημάδι του ΕΚΕΑ, να το πω έτσι, ιδρύθηκε πριν 15 χρόνια περίπου. Με σκοπό να κάνει τη διαχείριση αίματος. Και φτάσαμε μετά από 15 χρόνια και να λένε πάλι τα ίδια. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Πάντως, εγώ ήθελα να συγχαρώ άλλη μια φορά τους αιμοδότες εδώ της Άρτας και το Σύλλογο της Άρτας Αιμοδοτών, ο οποίος πραγματικά δίνει αγώνα προκειμένου να καλύψει τις ανάγκες της πόλης. Και αυτό μας χαροποιεί. Αλλά δεν αρκεί. Πρέπει να συμβάλλουν πολλοί ακόμη προκειμένου να λυθεί η έλλειψη αίματος. Δώσε αίμα, σώσε μια ζωή. Είναι το μήνυμα που θέλουν να ακουστεί τα μέλη του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών του νομού Άρτα σε όλους τους πολίτες. Για το να δίνει αίμα ο άνθρωπος είναι ό,τι καλύτερο. Πρέπει να δίνουμε αίμα, δεν υποχρεώνουμε κανέναν, δεν είναι κάτι που πρέπει να το επιβάλλουμε. Θέλει να το σκέφτεται ο καθένας και να το κάνει εθελοντικά και να το προσφέρει, γιατί χρειάζεται και κανονικά σαν έλλειψη που έχει στην Ελλάδα γενικότερα, αλλά και γιατί είναι καλό και για τον ίδιο μας τον οργανισμό. Είναι καλό να δίνουμε αίμα για το κοινό καλό, για όλο το. Να δίνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Ο εθελοντισμός είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει στον κόσμο.